πάμε κατευθείαν κουζίνα και με ποιον ρε παιδιά, με ποιον ρε παιδιά. Ελενάκι, με αυτό το αγοράκι που το αγαπώ πολύ, που το έχω αδυναμία και που το βλέπω όσο πιο συχνά μπορώ μέσα στην τηλεοπτική χρονιά, κάθε χρόνο από τότε που τον γνώρισα. Στο έταξα και σου είπα ότι θα έρθω να σου μαγειρέψω. Ναι. Όχι του ατμού φαγητά. Όχι ρε παιδάκι. Όχι, σήμερα φαγάκι, θα. Κανονικό. Θα παρανομήσουμε σήμερα. Τι είναι αυτό που του έφερε και μου λέει ο πήρε φωτιά. Λοιπόν, αυτό. Κάτσε λίγο, ρε Ελενάκι μου. Καταρχήν, να σας πω κάτι. Μου έλεγε σήμερα η αρχιδάκριά μου τώρα στο αυτί μου ότι πήρατε πάρα πολύ από την Κύπρο και είπατε ότι τώρα μας βλέπετε ζωντανά. Αυτό θα έλεγα εγώ σήμερα. Εγώ θυμάμαι ότι δεν μας βλέπατε ζωντανά. Έχει αλλάξει κάτι στο πρόγραμμα. Ναι. Τι. Από σήμερα, λοιπόν. Από σήμερα. Από σήμερα παίζετε. Αυτό το πετύχαμε και να το πούμε. Θέλαμε να το κάνουμε επίτηδες, ναι. Να έρθεις, να μιλήσουμε, να φτιάξουμε και φαγητά. Από σήμερα παίζουμε live στην Κύπρο, μία η ώρα. Αλήθεια. Ναι, μέχρι τώρα ήταν, έπαιζε την επόμενη μέρα το πρωί στις 8 το επεισόδιο. Αλλά από σήμερα είσαι live και στην Κύπρο που σε αγαπάει. Πάρα το πολύ, ξέρω, Ελένα, το ξέρω, το ξέρω. Το ξέρω και τους ευχαριστώ πολύ και εγώ σας αγαπάω πολύ. Και προσπαθούσα πάντα να βρίσκω και έναν τρόπο να σας δίνω δώρα. Αλλά είχαμε μια δυσκολία γιατί όταν δεν παίζουμε την ίδια ώρα, πώς να το κάνουμε. Τώρα αλλά θα τώρα δίνεις, πια, όμως. Τώρα χαμός θα γίνει. Και έχω ετοιμάσει για τις επόμενες εβδομάδες. Δεν θα ξέρετε τι να πρωτοδιαλέξετε. Α, υπέροχα. Αγάπη μου, τι μου έφερες. Λοιπόν, Ελένη μου, καταρχάς θα σου πω ότι στην Κύπρο όταν μαγειρεύουμε είναι σαν μια μικρή ιεροτελεστία. Πέφτουν μουσικές, πέφτουν ποτά, γίνεται ένα μικρό πάρτι. Γι' αυτό και σήμερα ετοίμασα και με ζεδάκια εκεί κυπριακά, εδέσματα. Έλα λίγο να μου πεις θα ήθελα να τα δοκιμάσεις τι όλα. Τι εδώ που έχεις ετοιμάσει. Αυτό εδώ. Λοιπόν είναι χειρομέρι. Ποιο και τα δύο. Όλα, αυτή η σειρά είναι χειρομέρι. Ένα κάτω. Καπνιστό. Καπνιστό. Αυτό εδώ είναι το γνωστό σε όλους μας και αγαπημένο χαλούμι. Εννοείται. Που άμα θες θα το ψήσουμε και μετά να το δοκιμάσεις και ψημένο. Εννοείται. Και αυτός είναι, κυπριακά θα στα λέω, αυτός είναι ο σουσούκος. Ο σουσούκος τι κάνει? Θράψει. Έχεις δίκιο. Αλλά εκτός είναι από θράψει. Είναι φτιαγμένος από κρασί, από σταφύλι. Μα τι είναι αυτό, είναι γλυκό. Είναι μούστος, ναι γλυκό είναι. Και έχει μέσα αμύγδαλο. Και όλα αυτά βέβαια θα τα συνοδεύσεις με ένα σφινάκι ζιβανία. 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 Έχεις πει ποτέ? Όχι. Ωραία, θα δοκιμάσεις τώρα. Δεν με κεράσατε ποτέ στην Κύπρο. Μα είναι δυνατό. Είναι σαν πυρακή, αλλά είναι της Κύπρου. Τι εννοείς πρόσεχε, έχουμε και δουλειές μετά, να τα πω. Ένα σφινάκι θα το πιούμε. Δεν είναι πολύ δυνατό. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι που θα με δουν το απόγευμα. Δεν είναι πολύ δυνατό, 45% αλκοόλ. Πόσο? 45%. Παιδιά, μην μου τα κάνετε. Αυτά ήμουν και στην έκθεση. Άσπρο πάτο όμως. Ο άσπρο με δεν θα το δει. Γιατί άμα το δει, δεν θα με δουν αυτοί που με περιμένουν το βράδυ. Λοιπόν, άντε, στην υγειά μας. Άσπρο πάτο, δεν θα το καταλάβεις. Ναι, είναι σαρακί. Λίγο πιο έντονο. Όλο, όλο. Δεν θα πάρεις εσύ μετά να κάνεις παρουσίαση. Είναι παγωμένο και όταν είναι παγωμένο δεν σε. Καλέ και εγώ με σου λέω. Να το νιώθω ήδη. Παπά, εδώ ένα. Παπά, τι κατεβαίνει. Και απλώνεται. Το νιώθω, το νιώθω. Αυτό το πίνουμε στην Κύπρο να ξέρεις όταν είμαστε άρρωστοι και για εντριβές. Α, για εντριβές. 100% το έχω καταλάβει. Δεν μου λες. Λοιπόν, αυτό το φτιάχνουν. Είναι παραδοσιακό ποτό της. Ναι, από σταφύλι και αυτό. Και αυτό. Παιδιά, μέχρι και τα αυτιά μου καίγονται. Χωρίς πλάκα είναι πολύ έντονο ποτό αυτό. Γι' αυτό πρέπει να με ταΐσεις πρώτα. Το πιες όλο. Ναι. Θα τα πεις. Θα τα πω. Θα τα πω. Μην ανησυχείς. Και εγώ εσύ τρομάζω, Ελένη μου, θα τα πει. Εσύ. Γιατί άμα δεν τα πει αυτός, πώς θα τα πω. Όχι, εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Αχ, Παναγίτσα μου, τι λοιπόν, πάθαμε. Θέλεις να ξεκινήσουμε, Ελενάκι μου. Ναι. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε πουρκούρι πιλάφι. Πουρκούρι πιλάφι. Ναι. Θα τα επαναλαμβάνεις. Πουρκούρι πιλάφι. Και πατάτες και πούλες αντιναχτές. Βέβαια. Και πατάτες και τούλες αντιναχτές. Όχι τούλες. Πούλες. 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 Χωρίς το και μπροστά. Πούλες σκέτο. Δεν κατάλαβα. Θα στα εξηγώ στην πορεία. Άλλη μία. Πατάτες, πούλες, αντιχριστές. Όχι, αντιναχτές. Παιδιά, τα αυτιά μου καίγονται τώρα χωρίς πλάκα. Πάλι τα ίδια μου κάνατε. Αυτό με τις ρακές και με τα αυτά που δεν είμαι μαθημένη στα αλκοόλια. Εγώ πίνω μπυρίτσα. Ξέρω να το κατέβαζες όλο. Ευτυχώς που δεν το. Τρελό, σιγά σιγά. Εδώ είναι. Πού να το καταπιώ, αφού ξέρω ότι έτσι και το καταπιώ εγώ αυτό. Γεια σας. Σιγά σιγά, Ελενάκι μου. Λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε με το πουρκούρι. Είναι ένα κυπριακό παραδοσιακό φαγητό, σχεδόν σε κάθε γιορτή είναι πάντα εκεί. Λοιπόν, θα βάλουμε, αρχικά ξεκινάμε με 6 κουταλιές ελαιόλαδο. Ελενάκι μου. Είδε για να σε αργώ, τα μετράς 6. Καλά κάνεις όμως, γιατί δίνει την ευκαιρία και στις τηλεθεάτριες να ξέρουν, όποια δεν το έχει κάνει, πώς γίνεται. Βέβαια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εσύ κάνεις δηλαδή και μερακλήδικα φαγητά. Τα πάντα κάνω. Αλήθεια. Τα πάντα. Αλλά όλα τα άλλα φαγητά τώρα θέλουν πάρα πολύ ώρα.
και είπα να κάνω τα πιο εύκολα. Πολύ καλά έκανες. Για να πάρεις και εσύ μια γεύση. Mm-hmm. Λοιπόν, αφήνουμε το λαδάκι λίγο να καεί. Αλλά ναι, παράλληλα για να κερδίζουμε χρόνο, Ελένη μου, θα ναι, φτιάχνουμε και τις πατάτες με τις πούλες. Ναι, τις αντιναχτές. Οι πατάτες αντιναχτές. Λοιπόν, η πούλα είναι αυτή, να ξέρεις. Ο σκηνοθέτης μας τα πιει, πάνε και τα πλάνα. Οχ. Δηλαδή, εμείς δεν θα τα πούμε, εσύ δεν θα μας τα δείχνεις. Με μέτρο. Καλά. Με μέτρο, και τα αυτιά μου. Καίει. Και είναι και παγωμένη και δεν το καταλαβαίνεις. Λοιπόν, αυτό είναι η πατάτα. Όχι, αυτό είναι η πούλα. Πού είναι η πατάτα? Η πατάτα είναι εδώ. Η πούλα τι είναι? Η πούλα είναι αυτό. Τι είναι, παιδί μου, αυτό? Τώρα δεν υπάρχει στην Ελλάδα, μόνο στην Ικαρία μπορείς να το βρεις. Είναι μελιτζάνα μακρουλή, όχι, πιο λεπτή. Είναι σαν πατάτα. Αυτό είναι, είναι το κολοκάσι το φυτό και αυτό είναι η ρίζα. Άρα αυτό είναι μέσα στη γη. Είναι μέσα στη γη, ναι. Ωραία. Δεν μυρίζει. Είναι αυτό γιατί το βάζεις μέσα. Και αυτό, ναι, ναι. Θα στα εξηγήσω, Ελενάκη μου, μισό λεπτό. Μην κάνουμε... Έχει μια ειδική γεύση, δηλαδή αυτό. Θα το δοκιμάσεις. Είναι σαν πατάτα. Λοιπόν, ρίχνει κρεμμυδάκι, παιδάκια. Έβαλε τις 7 κουταλιές της σούπας λάδι, ελαιόλαδο. 6. 6. Ναι. Και τώρα ρίχνει μέσα ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι. Ψιλοκομμένο. Ένα μεγάλο άσπρο κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Μπράβο. Δηλαδή, αν έχεις κόκκινο, μην το κόψεις, δεν του αρέσει. Όχι, μπαίνει. Α, μπαίνει, γιατί γράφουμε ένα μεγάλο άσπρο κρεμμύδι, γι' αυτό λέω. Μπαίνει, αλλά η μάνα μου, ας πούμε, το κάνει με άσπρο. Οπότε είπα να ακολουθήσω αυτή την. Η μαμά σου μαγειρεύει καλά. Ναι, πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Όχι, αλλά νομίζω ότι εγώ τα φτιάχνω καλύτερα από τη μάνα μου. Έλα ρε, εσύ, ναι, δεν γίνονται αυτά. Γιατί βάζω και λίγο, δεν ξέρω, τη δική μου νότα. Φαντασία, γεύση, ναι, αίσθηση. Ναι, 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 ναι. Η μάνα μου δηλαδή με βάζει και το φτιάχνω εγώ αυτό. Άρα, όταν έχουμε τραπέζι οικογενειακό στο σπίτι. Και όμως, Ελένη μου. Εμένα δεν μου έχει πει ποτέ, δεν φτιάχνεις εσύ σήμερα τη σπανακόπιτα. Ξέρει ότι το μέσα θα το κάνω, το έξω. Λοιπόν, για να κερδίσουμε χρόνο, όσο γίνεται αυτό, θα πούμε και για τις πατάτες, τις αντιναχτές, τι κάνουμε. Ναι, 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 ναι. Έχουμε ετοιμάσει εδώ ένα ποτήρι, ναι, ή 1,5, ρε παιδί μου, εξαρτάται την ποσότητα που θα βάλει σε πατάτα και πούλα. Τώρα που θα βρούμε την πούλα στην Ελλάδα, δεν ξέρω. Και καλά, βάζουμε... μας στέλνουν και από Κύπρο, άμα είναι να έχει στην Κύπρο. Δεν είμαστε και τόσο ξέρω... μακριά. Πάει και έρχεται ο κόσμος Αθήνα-Κύπρο. Ναι, και ξέρω ότι έχει στην Ικαρία το κολοκάσι. Δεν ξέρω πώς το μαγειρεύουν εκεί, αλλά λογικά. Δηλαδή αυτό πολύ... δίνει κάτι και το βάζεις μαζί με τις υπόλοιπες πατάτες. Όχι, αυτό τώρα γιατί μπορείς να το κάνεις και κοκκινιστό αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλές. Ολόκληρο. Ναι, θα δεις. Αυτό είναι καθαρισμένο. Ανάτομο. Απλά να ξέρουμε ότι την πούλα δεν την πλένουμε ποτέ. Mm. Δηλαδή την καθαρίζουμε και τη σκουπίζουμε πολύ καλά πριν τη μαγειρέψουμε. Mm. Δεν την πλένουμε γιατί αν πέσει νερό πάνω βγάζει μία γλίτσα. Πώς το... Κατάλαβα, μια... κατάλαβα. Βγάζει αυτό το. Ναι, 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 ναι. Το γλίτσα, καλά το λες. Το υγρό. Οπότε την καθαρίζουμε καλά. Και αυτό τώρα. Ναι, εκεί στο κρεμμυδάκι να ρίξουμε κάτι. Όχι, το κρεμμυδάκι τώρα. Ναι. Λοιπόν, αφού πάρει έτσι λίγο. Το βλέπεις που έχει μαραθεί. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, ωραία μυρίζει. Θα ρίξουμε το φιδέ μας. Πόσο φιδέ, για να δω τι γράφει εκεί. Έβαλα ένα ποτήρι. Δεν το βλέπω τώρα. Όχι, είμαστε στις πατάτες. Παιδιά, όχι στις πουλές. Τώρα είμαστε στο άλλο. Στο κουρκούρι τώρα. Το κουρκούρι. Πού. Πού ρε παιδί μου. Κουρκούρι. Πουρκούρι. Πουργούρι. Σημαίνει πληγούρι. Κάτι αυτό. Όχι, είναι το κυπριακό αξάν. Το αξάν, ναι. Η λέξη ποια είναι, αν δεν είχε αξάν. Πληγούρι. Πες το, ρε παιδί μου, να καταλάβω κι εγώ. Λοιπόν, και μαζί με το πληγούρι, Ελένη μου. Αχ, ωραία που μυρίζει. Θα κόψουμε μέσα. Ναι. Σε κομματάκια μικρά, ζωμό λαχανικών. Εντάξει. Δηλαδή, αν έρθω σπίτι σου στην κουζίνα σου, θα βρω πράγματα. Τα πάντα θα βρεις. Πόσο χαίρομαι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να μαγειρεύω. Πάρα πολύ. Θα βάλουμε 2. Mm-hmm. Η μάνα μας, πούμε, βάζει 1. Αλλά επειδή εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο ζωμός λαχανικών. Το κάνεις λίγο πιο έντονο. Ναι, βάζω 2. Λοιπόν. Και ανακατεύουμε. Και ανακατεύουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο φαγητό εντωμεταξύ. Έχεις φάει ποτέ κυπριακό φαγητό? Δεν δουλεύει. Έχεις φάει. Πάρα πολύ. Σε μένα τα αυτό λέτε, δεν το έχεις φάει. Αυτό δεν το κατεβαίνω Κύπρο συχνά, δεν είναι. Το ξέρω, αλλά αυτό δεν το έχεις δοκιμάσει ποτέ, Ελληνάκι μου. Όχι, αυτό όχι. Αυτό πρώτη φορά το βλέπω. Ξέρεις και είναι τα πιο διαδεδομένα φαγητά τώρα της Κύπρου. Αυτά Σεφτάλιες. Και τα μαγείρευτα. Υπάρχουν αρκετά μαγείρευτα γιατί τα κάνετε λίγο διαφορετικά. Πάρα πολύ. Και είναι εκπληκτική η κυπριακή κουζίνα. Μα στην Κύπρο θα κατέβεις, δεν θα πας για φαγητό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εμένα όλα αυτά καμία. Τώρα, εγώ επιλέγω να κάνω φαγητά που μου θυμίζουν τη μάνα μου, τη γιαγιά μου, τα παιδικά μου, οι μυρωδιές αυτές όλες. Έχω πολύ μεγάλο δέσιμο με τις μυρωδιές.
Οπότε λοιπόν, αφού βάλουμε και το ζωμό εδώ μέσα, έχουμε. Το ζωμό όμως δεν πρόστασες νεράκι. Όχι. Θα απλά το άφησες να πάρει γεύση. Μάλιστα. Έντονη. Βάζουμε, έχουμε κόψει 3 ντοματούλες. Πολύ όριμες, πολύ όριμες. Μπορείς, άμα θες, να βάλεις και ντοματοπολτό έτοιμο. Αλλά εσύ προτιμάς αυτό, ναι, αυτό θα προτιμήσουμε ναι, κι εμείς. Αυτό. Λοιπόν, αφήνεις και λίγο την ντοματούλα. Εδώ το λάδι έχει βράσει. Έχει ζεσταθεί. Λοιπόν. Αχ, πάω να πάρω άλλο ένα έτσι καπνιστό. Να πάρεις. Αφήνουμε έτσι λίγο την ντοματούλα να πιάσει. Εμείς τώρα παράλληλα, κοίτα να δεις τώρα τι κάνουμε με την μπούλα. Την κόβουμε έτσι. Άρα κυβάκια την ετοιμάζεις. Όχι κυβάκια, λωριδίτσες έτσι. Λωριδίτσες, θα την βάλεις έτσι ολόκληρη. Βέβαια. Πού θα την βάλεις. Μαζί με τις πατάτες, στο λάδι. Τις πατάτες θα τις κόψουμε ή θα τις βάλουμε έτσι. Έτσι, θα δεις τι θα κάνουμε με τις πατάτες τώρα. Υπάρχει ένα κολπάκι. Λοιπόν. Πολύ εδώ μου το. Αρέσεις. Τα κάνω παράλληλα, Ελενάγη μου, για να προλάβουμε. Όχι, τα κάνεις και ωραία παράλληλα. Ναι. Δηλαδή, πραγματικά αυτά τα κάνουμε εμείς που είμαστε. Που αγαπάμε την κουζίνα, ρε παιδί μου. Μια γυναίκα δεν θέλει να χάσει το χρόνο της. Ένας άντρας που ξέρει να μαγειρεύει. Όποιος ξέρει να μαγειρεύει, εν πάση περιπτώσει, δεν κάνει ένα φαΐ. Εγώ το έχω. Μένει μέσα και δουλεύει παράλληλα. Εγώ το έχω και λίγο σαν ψυχοθεραπεία τη μαγειρική, να ξέρεις. Κι εγώ. Με χαλαρώνει πολύ. Λοιπόν, εδώ μέσα και τώρα. Με ευχαριστεί. Εδώ μέσα στις ντοματούλες μας. Ναι. Θα ρίξουμε. Το νεράκι μας τώρα. 5 ποτήρια νερό. Τόσο πολύ. Ναι. Για να φάει όλο το συνεργείο εδώ. Ναι, αλλά με συγχωρείς, από το νερό εξαρτάται πώς θα φάνε. Ναι. Γιατί. Για να είναι μεγάλη μερίδα. Μπορείς να βάλεις και λιγότερο, αλλά τώρα το κάνουμε για να φάνε 3-4 άτομα. Ναι, παιδάκι μου, αλλά δεν έχουμε βάλει μέσα κάτι να φάνε. Δηλαδή, εκτός από το λίγο φιδέ και την ντοματούλα με το κρεμμυδάκι, τι θα φάνε. Θα βάλουμε. Θα το σμυρίζει 3, ωραία. 4. Αυτό γυρτυρίζει. Έρχεται. 4. 5. Και βάζω και λίγο από μένα. Βέβαια. Βάλτε το κι εσείς για να το βάζει εκείνος κάτι ξέρει. Ναι. Λοιπόν, έλα να δεις τώρα τι κάνουμε εδώ με τις πατάτες. Εγώ χάσω, για να γίνουν πιο ωραίες, Ελένη μου, τις σπάμε τις πατάτες. Παίρνουμε ένα βαρύ αντικείμενο. Όχι έτσι. Τις έχεις βράσει, ομές. Όχι, ομές. Ομές και τις χτυπάς. Ναι. Να σκάσουνε δηλαδή, να κάνει αυτό το πράγμα. Και μετά τις τηγανείς ή τις ψήνεις. Στο λάδι θα τις ρίξουμε. Και θα ρίξεις μέσα και τα μεγάλα κομμάτια. Μάλιστα. Θες να ρίξω εκείνα πρώτα. Όχι. Μαζί θα τα ρίξουμε. Τι προσφέρει αυτό το πώς να το πω, δεν θυμάμαι το όνομά του. Ο Πούχο. Κάτσε να ξέρεις πώς ότι. Πώς τον είπαμε αυτόν. Πούλα. Ή πούλα, όχι ο. Είναι full σε άμυλο, πρωτεΐνη, πολλές. Δεν μυρίζει, ρε παιδί μου. Όχι, δεν μυρίζει. Στη γεύση θα το καταλάβεις. Και είναι πέντα νόστιμο, Ελένη. Και κοκκινιστό να το κάνεις δηλαδή. Αυτό δεν θα το τσακίσεις, θα το βάλεις ολόκληρο. Όχι, μέσα. Αυτό θα το βάλουμε ολόκληρο. Άρα έχετε υπολογίσει ότι κάποια πρέπει να είναι έτσι και κάποια πρέπει να είναι αλλιώς για να γίνουν την ίδια ώρα. Μάλιστα. Λοιπόν. Τώρα αυτό είναι ένα μερακλήδικο φαγητό. Δεν το λες ότι είναι και το πιο είναι, ναι. Που ψήνω και ένα χαλούμι. Όχι, εντάξει, αλλά δεν θέλει και πολύ προετοιμασία. Λοιπόν, έχουμε τις πατάτες εδώ. Και τις ρίχνουμε στο λαδάκι μας. Και βάζουμε και τις πουλές μας. Μήπως θέλουν και άλλο λάδι, το ψήνεις με ηλιέλαιο τώρα. Με φιστικέλαιο. Α, με φιστικέλαιο. Φιστικέλαιο. Γιατί. Έτσι μου είπε η μάνα μου, δεν ξέρω. Δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια. Κάποιος λόγος θα υπάρχει, γι' αυτό σε ρωτάω. Γιατί. Σίγουρα. Φανταζόμουν με ηλιέλαιο, αλλά για να σου λέει, με φιστικέλαιο. Κάποιος λόγος. Πες μου να σε βοηθήσω. Θέλω κάτι για να το. Για να ανακατεύεις. Για να ανακατεύω. Λοιπόν. Εδώ είσαι. Έλα να δεις, Ελένη μου, τώρα τι κάνουμε. Εδώ μέσα λοιπόν τώρα, ναι. Που είναι η ντοματούλα, το κρεμμύδι, ναι. Ο ζωμός και ο φιδές. Πού το. Θα ρίξουμε και 2 ποτήρια, αυτό είναι το πουργούρι. Το πουρκούρι που λέμε. Ναι, αλλά είναι αλλιώτικο από ό,τι το βλέπω εγώ εδώ στην Ελλάδα. Είναι, ναι, είναι. Δεν είναι σαν το ελληνικό. Δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά. Δεν έχω μαγειρέψει ποτέ αυτό το φαγητό με ελληνικό. Άρα τα φέρνεις από την Κύπρο φλεγούρι, τα υλικά ναι. Αυτά. Θέλοντας και μη, τα βρίσκομαι στη βαλίτσα μου. Πάντα η μάνα μου φροντίζει να το. Μπράβο, να είναι καλά η γυναίκα. Λοιπόν, το βάζουμε. Ναι.
Και θα βάλουμε και λίγο αλαντάκι, Ελένη. Βάλε ενός τιμιές, βάλε ενός τιμιές. Μάλιστα. Αυτό θα γίνει σαν σουπίτσα, ε. Όχι. Τώρα όλο αυτό... Θα τρελαθώ. Τι θα γίνει, θα δεις. Όλο αυτό το πληγούρι τώρα που βάλαμε... Ναι. Θα το πιει όλο αυτό το νερό. Και θα γίνει όλο αυτό σαν σαλάτα, θα το ρουφήξει όλο. Θα το ρουφήξει όλο και θα γίνει σαν... Συνοδευτικό, εν πάση περιπτώσει. Ναι, ρε παιδί μου. Ρε, εσύ κάτι μυρίζει πολύ ωραία. Κάτι έχεις βάλει εσύ εδώ μέσα και δεν το πρόλαβα να το δω. Όχι, δεν, είναι ο ζωμός. Είναι ο ζωμός, λες. Ο ζωμός είναι υπέροχος. Ο ζωμός πρέπει να είναι. Ναι, ο ζωμός. Τώρα αυτό λοιπόν το κλείνουμε. Που το έχουμε βάλει τόσο δυνατά, πρέπει. Ναι. Το κλείνουμε και ανατακτά διαστήματα, δηλαδή όσο κάνουμε τα άλλα. Ναι, το ανοίγουμε, το ανοίγουμε να το δούμε. Και ανακατεύουμε. Λίγο. Λοιπόν, μέχρι να γίνουν και όλα αυτά, θα σου ψήσω και λίγο χαλουμάκι. Βέβαια. Να το φας και ζεστό. Ναι, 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 ναι. Το τρώσες το χαλούμι. Πάρα πολύ. Πάρα είναι πολύ. Από τα πολύ αγαπημένα μου τυριά. Όμως ξέρεις τι έχω προσέξει. Δεν, ανάβει, ρε, δεν έχει πάντα την ίδια γεύση. Δηλαδή όχι. Δεν είναι όλα τα ίδια. Σου έχω ξαναπεί νομίζω ότι μου έφερε μια μέρα ο Πέσκιας από την Κύπρο, πραγματικά από γυναίκα, ναι, που το φτιάχνει σπίτι της. Μα αυτά είναι και τα καλύτερα, τα χωριάτικα. Εσύ τρελάθηκα. Του λέω τι τρώμε, μου λέει χαλούμι. Του λέω δεν είναι χαλούμι, αυτό το ξέρω, παίρνω κι εγώ χαλούμι. Όχι, μου λέει εσύ δεν παίρνεις αυτό το χαλούμι, εσύ, ναι, παίρνεις γενικώς χαλούμι. Ναι, ναι, ναι. Τώρα εδώ μου λέει σου φέρα από το σπίτι της γυναίκας με το φρέσκο, μάλιστα, γαλατάκι που το έκανε τώρα και είναι αριστούργημα. Μάλιστα. Αριστούργημα. Είναι φανταστικό. Και υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που μπορείς να φας το χαλούμι. Εγώ προτιμώ να το ψήνω. Mm-hmm. Σας ευχαριστώ, κύριε. Απλά το... Δημήτρη, πας, έρχεσαι επίτηδες μας τα κάνεις. Θέλεις να βγαίνεις μπροστά να βλέπουμε την ομορφάδα σου. Δεν υπάρχει μεσέ, Δημήτρης υπάρχει. Λοιπόν. Ναι, ναι, αρχίζει και παίρνει. Όντως και αρχίζει, βλέπετε, και πίζει. Οπότε σε λίγο πράγματι θα φύγει από το υγρό. Θα φύγει, ναι, θα το πιει όλο. Είναι φανταστικό. Και συνοδεύεται με τα πάντα. Κυρίως με κρέας. Θα το φτιάχνω, αλλά θέλει πολύ ώρα το κρέας να το φτιάξουμε. Αυτό το χρησιμοποιείς συνοδευτικά με κάτι, δηλαδή συνήθως όταν το τρώτε, εντάξει, okay, θα το φάτε σκέτο, ναι, ή με μια σαλάτα, αλλά υπάρχει ένα φαγητό ή ένα κρέας που όταν το ψήνει, το μαγειρεύετε, πηγαίνει πολύ αυτή η πατάτα. Θα κάνεις αφέλεια για να το φας αυτό. Τι εννοείς, θα κόψεις τα μαλλιά μου για να το φάω. Όχι αφέλειες. Τι να κάνω. Αφέλεια. Αφέλεια. Ναι, είναι ένα κυπριακό επίσης φαγητό. Ναι. Είναι κρεατάκι, ναι, σβησμένο με κρασί. Και αυτό θα το σβήσουμε, μην το βλέπεις έτσι. Έχει πιο. Θα το σβήσουμε αυτό με κρασί. Την πατάτα. Την πατάτα και την μπούλα με κρασί και σπασμένο κόλιανδρο. Αχ, μ' αρέσει. Για να το ξαναμυρίσω. Το έχεις σπάσει. Όχι, θα το σπάσουμε τώρα. Για σπάσε και θα βάλεις όλο αυτό. Δεν θα βάλουμε όλο αυτό. Απλά το κάνω για ασφάλεια τώρα. Διαφορετικά τα έβαλε στη σειρά και μου άπλωσε και τα σαλαμάκια, τα τυράκια και τα πραγματάκια βέβαια μπροστά. Μπράβο. Είναι να ξέρεις ότι τον κόλιανδρο, τον ξηρό και το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στην Κύπρο. Εδώ... Εγώ νομίζω και τον φρέσκο τον κόλιανδρο πολύ τον χρησιμοποιείτε. Ναι, αυτό. Τις σαλάτες δηλαδή είναι... Εδώ παρατήρησα ότι δεν χρησιμοποιείται πολύ. Όχι ο κόλιανδρος. Όχι τόσο πολύ τον κόλιανδρο. Ναι. Πιο πολύ στην Ελλάδα παίζει ο μαϊντανός. Ο μαϊντανός. Δεν έχει καμία σχέση βέβαια, απλά είναι και τα δύο πράσινα. Μάλιστα. Αλλά κατά τα άλλα, άλλη γεύση το ένα, άλλη γεύση το άλλο. Είναι... Απλά είμαστε πιο πολύ μαθημένοι σε αυτό. Και εγώ τον κόλιανδρο την τελευταία δεκαετία τον ανακάλυψα. Ναι. Εμείς το χρησιμοποιούμε σε πάρα πολλά φαγητά τον κόλιανδρο. Μάλλον όχι, δεν τον ανακάλυψα τα τελευταία 10 χρόνια. Τα τελευταία, όταν πρωτοπήγα να φάω σε εστιατόριο τύπου Λιβανέζικο, μάλιστα, εκεί παίζει πάρα πολύ, μάλιστα, ο κόλιανδρος και είναι φανταστικός, φανταστικός. Και είναι πραγματικά γενικά, δίνει άλλη γεύση, δίνει ρε παιδί μου, το πηγαίνει γεύση αλλού, ειδικά στα ομά ψαράκια, σε αυτά, δηλαδή πάρα πολύ, πολύ ωραία. Λοιπόν, θα πάρω αυτό για να σου ψήσω λίγο χαλούμι, θα χαλάσω λίγο το ντεκόρ. Βέβαια να μου ψήσεις λίγο χαλούμι. Αλλά εγώ ξέρεις, τη βλέπω ότι είναι ώρα για διαφημίσεις, γιατί πήγε και 27. Οπότε τι προτείνω, μέχρι να βάλει το χαλουμάκι για να το ψήσουμε και να το φάμε. Ναι, αγάπη μου. Απλά δεν παίζει πάλι αυτό όμως να πάρουμε ένα καινούργιο ακουστικό. Okay. Γιατί το καθαρίσαμε 7 φορές, τι έγινε. Λοιπόν, μέχρι λοιπόν να ψήσουμε το χαλουμάκι μας και για να περάσουμε στις διαφημίσεις, πάμε να δούμε την Αργυρό Μπαρμπαρίγου μέσα από την έκθεση τροφίμων και ποτών του Σαββατοκύριακου που πέρασε, που και εγώ ήμουν εκεί, μαγειρεύει και τι έχει να μας πει για τα φοβερά προϊόντα του Αιγαίου. Γεια σας! Τι κάνετε! Ήρθαμε και πάλι!
Να μαγειρέψουμε. Τρεις μέρες τώρα μαζί με όλους τους σεφ της Λέσχης, της Εξποτρόφ, μαζί με όλη την ΑΚΜΗ, μαγειρεύουμε καθημερινά. Συμμετέχουν πολλές περιοχές της Ελλάδας. Σήμερα λοιπόν είπα να μαγειρέψω κι εγώ. Με επιτυχία πραγματοποιείται το τετραήμερο εκδηλώσεων στην 6η έκθεση τροφίμων και από τον Εξποτρόφ στο κέντρο Ξηφασκίας, που ολοκληρώνεται σήμερα με την πρεσβυρά της Αργυρό Μπαρμπαρίγου να κλέβει τις εντυπώσεις. Η διακεκριμένη σεφ μαγείρεψε ζωντανά για τους επισκέπτες της έκθεσης παραδοσιακές συνταγές με στόχο να αναδείξει τον γαστρονομικό πλούτο, τον πολιτισμό και τα προϊόντα των νησιών του Νοτίου Αιγαίου, που είναι η τιμόμενη περιφέρεια για φέτος. Θα φτιάξουμε παραδοσιακές συνταγές από τα νησιά μας, εύκολες, γρήγορες, με υλικά που βρήκαμε στα γύρω περίπτερα και με ό,τι βρήκαμε στην κουζίνα μας. Γιατί έτσι είναι η ελληνική κουζίνα. Θα παρασκευάσουμε μία φάβα με μάραθο, δύο κρεμμύδια και δύο μαραθώριζες για να βγάλουμε το άρωμα του μάραθου μέσα στη φάβα. Τα περνάμε ελαφρά σε λίγο λάδι, πάντα μαγειρεύουμε με ελαιόλαδο, ελαφρά να γίνουν απλά διάφανα, δεν θέλουν να πάρουν καθόλου χρώμα. Αφού λοιπόν λίγο θα σπάσει το κρεμμύδι και θα ανοίξει και θα γίνει διάφανο, είναι η ώρα που θα ρίξω μέσα φάβα. Αυτή είναι φάβα από την Ηρακλιά. Ο φάβας. Θα μπει μέσα ο φάβας και θα μπει μέσα και το νερό. Ο φάβας, η φάβα, το ρεβίθι, οι φακές και το φασόλι δεν θέλουν ζεστά νερά, θέλουν κατευθείαν κρύο νερό. Μου έκαναν τη χαρά και την τιμή να με ανακηρύξουν πρέσβυρα της έκθεσης των ελληνικών προϊόντων και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί περπατώντας στους διαδρόμους της Εξποτρόφ βλέπεις ελληνικά διαμάντια από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Επέλεξα να φτιάξω αυτό που μπορεί να φτιάξει ο καθένας στο σπίτι του, ανοίγοντας το ψυγείο του και το ντουλάπι του. Όπως η ελληνική κουζίνα είναι απλή με υλικά που έχει ο καθένας, έτσι και εδώ μαγειρέψαμε, επειδή είμαστε τιμόμενοι, η περιφέρειά μας είναι τιμόμενη αυτή την περίοδο στην έκθεση, τα νησιά του Αιγαίου. Τα νησιά του Αιγαίου περιλαμβάνει κάθε συνταγή 4 με 5 υλικά και όλα είναι στον κήπο, στο ψυγείο, στο ντουλάπι. Και φτιάξαμε κάτι πολύ όμορφο και πολύ εύκολο. Τα φιλιά και την αγάπη μας και στην Ελένη ένα τεράστιο φιλί. Και εγώ προσωπικά, Ελένη, μου σε ευχαριστώ πολύ. Πριν κάμποσο καιρό, πάνω στη Λιάκουρα, στο ετοχώρητο Δαδί, ρώτησε ένα παιδί ως 8 χρονών. «Το ξέρεις τον Άρη?» «Ναι», μου λέει, «τον ξέρω». «Τον είδες ποτέ σου?» «Όχι, μα τον ξέρω». «Πώς είναι?» «Τρεις βολές πιο άψηλός από τον πατέρα μου και έχει ένα μεγάλο, μεγάλο, κόκκινο άλογο. Και πίσω τον ακολουθάει πάντοτες ένας τρανός αετός με μια σημαία». Θεατρική παράσταση Ευτυχία Παπαγιανοπούλου. Μια κορυφαία παραγωγή με την Ανίτα Σαντορινέου στο ρόλο της Ευτυχίας Παπαγιανοπούλου. Τελευταία παράσταση την 5η, 7 Φεβρουαρίου, στις 8.30 το βράδυ στο Δημοτικό Θέατρο Στροβόλου. Όλα τα έσοδα θα διατεθούν για τους σκοπούς του συνδέσμου Βαγόνι Αγάπης. Να χαταϊ τούτη να πλωθεί και την αφιστερούγα να πέταγα γυαλό-γυαλό κοντά σου να βρεθώ και να ήταν Μαγιάπριλο. Προπόληση εισιτηρίων Ticket Out. Με τη στήριξη του Αλφα Κύπρου. Πάμε στο επόμενο. Ένα κουτί έχουμε. Ένα πολύ σημαντικό κουτί. Όλο το στοίχημα είναι να μείνουν οι 60. Πάμε να συγκεντρωθούμε.
σε χαλβαδιάζω ώρα. Άνοιξε! Αμά τι γίνεται! Dream Dream, 19.000 ευρώ. Δίλημα μεγάλο. Deal. Τρία! Δευτέρα με Παρασκευή. Ένα κουτί όλα τα λεφτά, ένα κουτί όλο το παιχνίδι. Στις 6:20 το απόγευμα. Άνοιξε το! Γυρίστε πλευρό στα νυχτερινά στριφογυρίσματα με Cool Night. Η συνεργιστική φόρμουλα του Cool Night με μελατονίνη, χαμομήλι και λικίσκο συμβάλλει στη μείωση του χρόνου που χρειάζεται κανείς για να κοιμηθεί. Cool Night και καλή σας νύχτα. Power Health. Από το φαρμακείο της φύσης στο φαρμακείο της γειτονιάς. Φωνάζαμε ότι είμαι επίθηκο. Βλέπαμε σαν να ήμουν κάτι το αποκρουστικό. Δεν ήθελα να πήγαινε στο σχολείο. Έκλαιαμε το παραμικρό. Ο κόσμος ήταν πολλά περιεργός και κοροϊδεύαμε μας συνέχεια. Είναι εξωγήινων, είπαμε πολλές φορές. Έλα, ήταν έτσι το μωρό μου και κανένας γονιός δεν θέλει να έτσι το μωρό του. Νιώθεις τα βλέμματα του άλλου που σας λέει. Ψυχολογικά η Μαρία ήταν καλιά μάμα. Αποφάσισα στα 23 μου να της κάνω πρόταση γάμου. Μπορώ ότι τις ύβρες και πιάσεις του την γυναίκα, έτσι έλεγασαι. Μπροστά, όπως ήμουν νύφη. Στηρίζω την από την μέρα που μαντρεύτηκα ως τώρα και θα τη στηρίζω. Κρυώθηκα, ναι μεν, αλλά συνεχίζω. 24 ώρες με τον Κωνσταντίνο Κωνσταντίνου. Σάββατο στις 9 και 4 το βράδυ στον Αλφα Κύπρο. Αγάπη! Αγάπη μου, με φουράς. Ρε αγαπούλα, μα φτιάμε το μωρό στο φροντιστήριο. Να το αγάπη μου τώρα. Πιστεύει. Μάλιστα. Εντάξει, τώρα δεν το γλιτώνουμε με τίποτα το πρόστιμο. Αυτό ζακάλια στην ζυγιά σου. Τι να κάνω. Ζακάλια στην ζυγιά σου. Άντε ρε μωρό μου. Αγάπη μου, κάπη τη ρέγγιο, ξέρεις ότι κάνει. Πάλε του το πράγμα. Ξέρεις ότι κάνει, κάνε το γλίωρα. Περίμενε, γλίωρα. Περίμενε μισό λεπτό. Καλησπέρα. Γεια. Πονό. Εντάξει, αγαπούλα, εντάξει, φεύγουμε σε λίγο. Πάτε κλινική. Ναι. Έλα, αγαπούλα, μην ξέρεις. Ένα, δύο, τρία αφού. Α, την πιένετε να προλάβετε. Όχι, όχι, να μας γράψετε. Μα δεν είναι ανάγκη. Όχι. Παραβίασα τον νόμο, θέλω να με γράψετε. Πάμε να φύγουμε, αφού σου λέει ο άνθρωπος, δεν πειράζει. Τέλειωνε. Άντε, στο καλό και με τον πρώτο πόνο. Και έχω κεραστικό. Μόλις γεννήσουμε, θα πάω απέναντι να πιάω. Εντάξει, οκ. Άντε, γεια. Την ανάγκη να συνεχίζει την κουβέντα. Θα είναι ένα πιο πιστικό. Πήρωσαν το πράγμα. Η Φαμίλια. Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη στις 9 και 4 το βράδυ. Δώστε ό,τι σας ζητάνε και γρήγορα. Δεν αντέχω όλο αυτό το εφιάλτη. Έχω φτάσει στο όριο μου. Κάθε μέρα ξυπνάω και νομίζω ότι θα είναι τελευταία μου. Θα πεθάνω. Σας παρακαλώ, δώστε ό,τι σας ζητάνε. Με τη ζωή της κόρης μου και της γυναίκας μου δεν παίζω. Αλλά δεν μπορώ να βρω αυτό που μου ζητάς. Δεν μπορώ και τέρμα. Θα σου δείξω εγώ τι σημαίνει σκληρότητα. Πάει στη ζωή της κόρης μου, θα ξεσπάσει πάνω στην Άννα και στη Λίδα τώρα, το καταλαβαίνεις. Ξέρω τι κάνω. Τώρα ξεκινάει το σκληρό παιχνίδι. Το τατουάζ, Δευτέρα, στις 10 το βράδυ. Άσε με. Με διπλό επεισόδιο. Πού είναι η Ανούλα μου? Ο νέος είναι ωραίος, μα πάντα ευτυχώς, ο παλιός είναι αλλιώς. Η αγαπησιάρικη μας παρέα επιστρέφει σήμερα. Στο σπίτι μας έρχεται η ταλαντούχα ηθοποιός Μαρίνα Βρόντι σε μια αποκαλυπτική συνέντευξη. Έλα κίτσα μου! Η κουτσομπόλα μας ενημερώνει για τα νεότερα. Μείνω γυμνός. Για να δείτε τη γυμνή αλήθεια μου. Τα viral στο διαδίκτυο, πολλές εκπλήξεις και πλούσια δώρα. Δεν το ξέρω. Ούτε εγώ. Σαν τρελή η καρδιά μου χτυπάει. Σήμερα στις 3:30 το απόγευμα με Αγάπη Χριστιανά. Να είστε καλά, φιλιά πολλά σε όλους. Γεια σας. Τι έχουμε σήμερα? Μακαρόνια. Σκέτα. Με Knorr. Με έναν Kiwi Knorr, το φαγητό δεν χρειάζεται άλλα με. Kiwi Knorr. Κλασική συνταγή, μεγάλη επιτυχία. Μουργούρι πιλάφ.
γράφει αριστουργηματικό από τα χεράκια του Μαρίνου Κόνσουλου. Θέλω η μαμά να είναι περήφανη θα και είναι. Για τα υλικά που έδωσε και για το φαΐ που το φτιάξε το παιδάκι μας. Μια χαρούλα και πολύ εύκολα και πραγματικά χωρίς αγωνία καμία. Όχι. Δηλαδή, σαν να ήμασταν τώρα στη δικιά μου κουζίνα. Ανακατεύεις, σαν να μην μου παρουσιάζει τηλεόραση συνταγή. Όχι, μα γιατί να το κάνουμε έτσι. Όχι, ρε παιδάκι, γιατί να το κάνουμε έτσι. Δεν σε νιώθω να έχεις καθόλου την πίεση, το άγχος, το. Τι να σου πω, ρε παιδί μου, σαν να είμαστε σπίτι και μαγειρεύουμε. Βέβαια, βέβαια. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται όσο δένει και φεύγει το υγρό από μέσα. Παρότι θυμάστε πόσο έβαλε, είπε. Βάζω 5 ποντρία και κερνάω για να έτσι για μένα, γιατί θέλω να βάλω και ένα παραπάνω. Έβαλε μπόλικο. Λοιπόν, το ρούφιξε όμως όλο. Το ήπιε. Αυτό είναι έτοιμο τώρα. Τι κάνουμε σε αυτό. Τι κάνουμε. Θα το σβήσουμε. Το σβήνουμε και παίρνουμε μία καθαρή πετσέτα. Ναι. Αυτά είναι κόλπα της κυρίας Γεωργίας, της μάνας μου. Α, τα κάνει και η δικιά μου μάνα. Τα βάζουμε πάνω. Ναι, ναι, τα κάνει και η δικιά μου. Γιατί το κάνουν αυτό και εμένα το κάνει. Φαντάζομαι για να τραβεί, δεν ξέρω. Ωραία. Ούτε εγώ ούτε εσύ έχουμε ρωτήσει οι μανάδες μας. Τέλεια. Αλλά λοιπόν, επειδή πάντα πετυχαίνει. Κάντε το κι εσείς γιατί το κάνουν κι εμάς. Λοιπόν, έλα να δεις τώρα εδώ τι κάνουμε. Πατάτες τις βγάλαμε από το φιστικέλαιο. Βγάλαμε τις πατάτες από το φιστικέλαιο και τις έχουμε βάλει σε μια καθαρή κατσαρόλα. Ωραία. Λοιπόν, από το παλιό μας λάδι, από αυτό δηλαδή που τις ψήσαμε. Ναι. Θα πάρω ένα καθαρό κουτάλι. Και θα βάλουμε μέσα σε αυτό που το βάλαμε πίσω μια κουταλιά. Μία κουταλιά. Ωραία. Και λίγο από μένα. Μ' αρέσει πάντα το έξτρα το δικό σου και εγώ τα κάνω αυτά. Βέβαια. Θα βάλουμε. Τι είναι αυτό, πιπέρι. Πιπέρι. Λίγο πιπεράκι. Ναι. Λίγο αλατάκι θα βάλουμε. Ναι. Και βέβαια τον κόλιανδρο. Για εγώ βούτυξα μέχρι και το ψημένο χαλουμάκι που μου έφτιαξε μέσα στον κόλιανδρο, τον κοπανισμένο κόλιανδρο, έτσι. Βάλουμε έτσι αρκετό ρε παιδί μου να μυρίσει καλά, αφού το έχουμε σπάσει πρώτα. Ναι, ναι, ναι. Για να βγάλει όλες τις μυρωδιές του. Μάλιστα. Που μυρίζει. Και μπορούμε τώρα ή... Μπορώ να δοκιμάσω λίγο, θα σκάσω. Όχι. Να δω πώς είναι αυτή η γεύση, παιδί. Θέλω να το δοκιμάσεις με το κρασάκι. Σωστό, με το κρασάκι. Ναι. Αλλά εγώ αυτή τη μητούλα θα την κόψω, γιατί θα σκάσω. Ναι, θα το καταλάβεις τώρα με το κρασάκι. Λοιπόν, έχουμε δύο, μπορούμε να κάνουμε δύο εκδοχές. Σαν πατάτα είναι. Ναι, σαν πατάτα είναι. Ή θα βάλουμε λεμόνι και θα το σβήσουμε με λεμόνι, ή θα βάλουμε κρασί. Εγώ θα στο φτιάξουμε κρασάκι σήμερα. Χωρίς όμως να το έχεις βάλει πάνω σε ενωμένη φωτιά. Θα το βάλουμε. Α, πρέπει. Θα δεις, ναι. Λοιπόν, βάζουμε λίγο κρασάκι κόκκινο ξηρό. Mm-hmm. Ανάβουμε το μάτι ξανά. Στο φουλ. Ναι. Πού είναι το καπάκι. Το καπάκι. Εδώ, το έχουμε. Να το. Λοιπόν, άλλο είναι. Ναι. Και κοίτα να δεις τώρα τι κάνουμε. Την πετσέτα θέλω. Ναι. Ονομάζονται αντιναχτές. Μισό γιατί λεπτάκι, κάνουμε... μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Εκεί δώστε παρακαλώ τη θέα μου, όχι σε μένα. Εδώ ο κύριος θα κουνήσει την αυτή. Κοίτα, κάνουμε αυτό. Λοιπόν. Αυτό είναι το τίναγμα. Γι' αυτό και ονομάζονται αντιναχτές. Α, και τις κουνάς εκεί μέσα για να πάει το, παντού. Μάλιστα. Για αφού το κάνουμε... Ναι, βάζεις φουλ. Στο μάτι. Στο μάτι να ρουφήξει... Για κανένα λεπτάκι περίπου. Ωραία μύρισε. Οχ, τέλειο. Όχι, δεν λες τίποτα. Θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει και λίγο κρεατάκι. Ναι, άνετα εδώ μέσα. Αλλά δεν θα είχαμε ώρα. Όχι, μετά. Δεν θα είχαμε, αλλά μπορούσαμε να πάμε σπίτι μας να συνεχίσουμε τα μαγειρέματά μας. Για τον κόσμο που μας βλέπει, βέβαια, εννοείται. Επιβάλλεται το κρεατάκι. Μαρίνο, μπράβο. Τα πήγες περίφημα, είσαι καταπληκτικός. Μ' αρέσει, σου λέω, μ' αρέσει πάρα πολύ να μαγειρεύω. Και εμένα μ' αρέσει και πολύ μου άρεσε που μου έδειξες με πολύ απλό τρόπο και σε εμένα και στους τηλεθεατές. Τρεις ωραίες γεύσεις, λιχουδιές, φαγητά, πραγματικά κυπριακά, πώς γίνονται, με πολύ απλό τρόπο, το καταλάβαμε. Πάρα πολύ, και πάρα πολύ απλό. Πραγματικά νιώθεις τη διαφορά, δηλαδή καταλαβαίνεις, γιατί λες, έλα μωρέ, πατάτα και εμείς, πατάτα και εδώ, πατάτα και εκεί, και αυτό μπορεί να το κάνουμε. Δεν είναι, είναι άλλες οι γεύσεις. Είναι πάρα πολύ ωραίες. Καλά, και αυτό μπορείς να το κάνεις και χωρίς την μπούλα, ρε παιδί μου, δεν είναι την πατατούλα μόνο. Εννοείς μόνο την πατάτα. Ναι. Λοιπόν, πέρασε το ένα λεπτάκι. Οπότε το βγάζουμε. Οπότε είναι έτοιμα για σερβίρισμα τώρα. Πολύ ωραία. Να σε βοηθήσω. Όχι. Όχι. Θα πας υπέροχα. Βέβαια. Πολύ ωραία. Θα δοκιμάσουν όλοι όμως το φαγητά μας. Άκου τι λέει τώρα. Γιατί έχεις τέτοιες αγωνίες. Λοιπόν, έτοιμο αυτό. Έτοιμο και το πουρκούρι μας. Που το βάζουμε μαζί. Και είμαστε έτοιμοι.
Όπο χαμός. Λοιπόν, αυτό είναι. Εγώ σε αυτό το φαγητό συνοδεύω και ένα τέλειο υπέροχο γιαούρτι. Και έρχεται και γίνεται η Ελένη, η Ελενίτσα μου μετά. Όπως τα λες, η Ελένη, η Ελενίτσα μου. Πάμε, δεν πάμε, θα το δοκιμάσεις. Μαρινάκο μου. Έλα, εγώ δοκίμασε λίγο. Δοκιμάσω, αλλά δεν θα προλάβει άλλος να μας πει την ταινία. Μία παταδούλα. Μισό λεπτάκι, ένα-ένα. Φιγκαόμονο. Φανταστικό δεν είναι. Φανταστικό δεν είναι. Και... πατατούλα. Και λίγη πατατούλα. Κόψω λίγο μιγκαό. Ναι, ναι. Τι λέει, και λέει ένα κομμάτι πουλά. Αυτά. Εγώ λίγο αλατάκι θα βάζα, αλλά εγώ πάντα αυτά λέω. Εντάξει, μπορεί, ναι, μπορεί ο καθένας να το ρυθμίσει όπως θέλει. Πολύ ωραίο και πώς του πάει εσύ μέσα. Μου είσαι ευχαριστημένη, αυτό με ενδιαφέρει. Θα έρθω και σπίτι σου να μαγειρέψω. Ωραία.